Αχ, είσαι σε διαφήμιση, Colgate. Αρχίζουμε. Κάθεστε. Γεια σας. Τι μου κάνετε? Σ' άλλο ένα βίντεο με εμάς, παιδιά. Στο Σ' άλλο πρώτο ένα. βίντεο. Στο πρώτο βίντεο. Πρώτο βίντεο, δεν έχουμε ξανακάνει τέτοιο βίντεο. Είμαστε είναι Είμαι η Νεφέλη. Η Γεωργία. Η Γεωργία. και η Ευθύμη. Σε κάθε μπάζω μικρό. Αφού μας πήρε ήδη 20 λεπτά, μου πήρε 20 λεπτά να φτιάξω το μικρόφωνο. Ας το θεωρήσουμε ένα δοκιμαστικό βίντεο αυτό. Είναι δοκιμαστικό βίντεο. βίντεο. Δεν ξέρω πώς θα πάει. Δεν ξέρω αν αυτό κάνω. Και που λέτε, βρήκαμε κάποια content ideas. Και Content ideas. Ναι, πες το και έτσι. ναι, podcast ideas. Και θέλουμε λίγο να τα συζητήσουμε Μαζί σας. μαζί σας. Και μαζί μας. Και μεταξύ μας. Και με τον κόσμο που μπορεί να μην δει ποτέ αυτό το βίντεο. Θα πάει σκατά. Αλλά επειδή το λέμε ότι πάει σκατά, δεν θα πάει σκατά. Θα πάει καλά. Να το βάλουμε στο βίντεο ότι θα πάει σκατά. Γιατί άμα το βάλουμε στο βίντεο ότι λέμε ότι θα πάει σκατά, δεν θα είναι σκατά το βίντεο. Γιατί το έχουμε πει ήδη. Το ότι θα λέμε ότι είναι σκατά, το κάνει να μην είναι σκατά. Απευθείας. Boy math. Δεν ξέρω. Μπορεί να τελείως. Photographer math. I'm out. Λέει photographer, εντάξει, τώρα βγάζουμε βίντεο με μικρόφωνα. Λοιπόν, εσένα σου είχα πει να βρεις ideas για. Εγώ κοιμόμουν μέχρι τις 5. Αυτό εδώ μιλάει πολύ. Οπότε θα τα ξεκινήσω εγώ. Podcast είναι, να μιλήσουμε ήρθαμε. Ναι, αλλά λες μαλακίες. Παιδιά, μαλακίες είχα πει θα λένε. Όχι, θα πούμε σοβαρά πράγματα. Γι' αυτό το πρώτο από αυτό είναι τα red flags στο πρώτο ραντεβού. Red flags πρώτο ραντεβού. Μπαίνουμε στα βαθιά. Στα βαθιά απευθείας. Στα βαθιά για να σπάσουμε τον πάγο. Λοιπόν. Red flags πρώτο ραντεβού. Πάμε, Νεφέλη, ξεκινά. Λοιπόν, να σου πει ότι και καλά θα σε πάει σε ένα μέρος που δεν ξέρει κανείς άλλος και ότι θα σε βάλει να ακούσεις το κυκλοφόρητο του φίλου του ράπερ που δεν τον ξέρει τη μάνα του. Αυτό είναι κλεμμένο από TikTok, εντάξει. Ίσως. Ίσως Μάλλον. το κομμάτι τη φωτιά σου να καεί. Ποιος? Ας το πούμε. Θα πάει redacted αυτό μετά. Απλά πες ποιος και μετά θα αλλάξει το όνομα. Ο Μπάμπης, λοιπόν. Ναι. Θα μπορούσε να το έχει κάνει αυτό. Κοίτα, εσένα σου έχει συμβεί αυτό. Ποιο? Να σου λέει ο άλλος, θα σε πάω κάπου που δεν ξέρει κανείς και να σε πάει στο πιο. στο λικαβιτό μαλάκα που έχουν. Τους πάνε όλες στους στογκόμενες. Περίπου βασικά. Δηλαδή. Περίπου. Το περίπου πρέπει να το προσδιορίσεις. Δηλαδή, Περίπου ξέρω τι. εγώ, έλα πάμε για ποτό. Μετά να είμαστε στο αυτοκίνητο και να μου λέει τώρα θες όντως να πάμε για ποτό, να μην πάμε σε καμιά θέα, ξέρω. Δεν ξέρω τι θέλεις εσύ. Εντάξει μωρέ, πάμε στη θέα του χολαργού, ξέρω εγώ, που είναι πιο Ναι. basic. Χολαργού. Πάμε παρακάτω. Πάμε, πες εσύ κανένα red flag, Γιώργο. Και εσύ. Όχι, εγώ τελευταίο. έχεις. Τα εγώ τελευταίο. Εγώ κι άλλα. Ένα red flag πρέπει να πούμε ή πολλά. Πες κορίτσι μου να συζητήσουμε. Παιδιά, δεν ξέρω αν θα μου πείτε παλαιών αρχών, αλλά εγώ θέλω στο πρώτο ραντεβού να πληρώνει ο άντρας. Και όταν ο άντρας είναι τσιγκούνης, εμένα αυτό είναι. Πάνω σε αυτό. Θα σου πω κι εγώ. Περίμενε. Πάνω σε Δεν έχω αυτό. θέμα να πληρώσω το δικό Ναι. μου. Πάνω σε Αλλά αυτό. στο πρώτο Σου ραντεβού- λέω. Άσε με μιλήσω. Σκάσε. Εντάξει. Αλλά στο πρώτο ραντεβού θα ήθελα ο άντρας να πληρώσει. Καλά, εντάξει, το εννοείται, ρε μαλάκα, ειδικά είναι Δεν βράδυ. εννοείται. Τι μαλάκα τηλεφωνεί εκεί έξω. Πάνω σε αυτό. Δεν ξέρω τι κομμένα έτσι, έμψε λίγο. Συμφωνώ. Ναι, μαλάκα, ειδικά μου το δείξει αυτό ότι δεν θα βρω γκόμενο. Μαλάκες, Δηλαδή, καλά, μπορεί να δεν βγει. μπορούνε. Φαντάσου μαλάκα να βρω καμιά κοπέλα τώρα και να πηγαίνουν καλά τα πράγματα και να τη αναφέρω ότι κάνω ένα podcast και να το δει και να πει τι είναι αυτό ο φλούφλης, γιατί είμαι μαζί του, γιατί βγαίνω με αυτόν. Τέλος πάντων, πάνω σε αυτό το θέμα, γιατί θα το χάνουμε τώρα. Συμφωνώ ότι πρέπει να πληρώνει τα αγόρι στο ραντεβού. Δηλαδή, εγώ έτσι πιστεύω. Αλλά είναι μεγάλη προπόθεση να κάνει την κίνηση και η κοπέλα να πληρώσει. Προφανώς θα μέρος. την κάνω. την Εγώ Άμα κίνηση, οι άλλοι. φίλε. Αυτό είναι δικό μου red flag. Άμα πάμε πρώτα ραντεβού μια κοπέλα και ενώ έχω. Θέλω να πληρώσω εγώ. Αλλά πριν καν πω το κερνάω εγώ ή ότι τα καλύπτω εγώ και τα δίκτυα τέλος πάντων. Βολέψου. Πριν καν το πω εγώ αυτό, να κάθεται στο κινητό ή να κάνει ότι. Ναι, βλέπει, το ξέρω περιμένω εγώ. δηλαδή ότι θα πληρώσει. Όχι, όχι. Εγώ θα πω αυτό και θα πω εντάξει, αυτή τη φορά εσύ, αλλά την επόμενη εγώ. Και θα μου πει ναι, εντάξει, καλά, εντάξει. Ναι, γιατί πληρώνετε ποτέ στι κοπέλε. Το λέτε πάντα, δεν το κάνετε θα ποτέ. σου πω. Εγώ δεν έχω θέμα. Το έχω κάνει πολλές φορές να πληρώσω το ραντεβού όλο. Όλο. Ναι, όλο το Ναι, ραντεβού. και Όχι εγώ κι όλο, το ρε κάνω. μαλάκα. Όλο. Και το δικό του. Γιατί όταν άλλο Λίγο σου στο κερνάει νεράκι. κάθε φορά. Άφησε το tip. Όταν άλλο σου κερνάει κάθε φορά, εγώ αισθάνομαι και άσχημα να μην πληρώσω μια φορά εγώ. Όλο. Ανεξάρτητε γυναίκε. Αλλά στο πρώτο ραντεβού, παιδιά, πρέπει να είμαστε και λίγο παραδοσιακοί. Κοίτα, θα σου πω. Είναι αναλόγω το ραντεβού. Γιατί άμα είναι όντω ότι ο άλλο σε θέλει, το έχει καταλάβει δηλαδή. Ναι. Εκεί εντάξει, το συμφωνώ. Αυτό ναι, Εκεί σε συμφωνώ. αυτό, ναι. Αλλά άμα είναι λίγο φλού η κατάσταση και είστε λίγο φίλοι, λίγο τέτοιο. Εκεί, άμα πάει εκεί είναι αλλού. αυτός. Εκεί κάνει πρόταση αυτό που έχει προτείνει να βγει. Συμφωνώ, Πιστεύω αν εγώ. και πάντα προτείνει το αγόρι. το Ή λέω, και α μην εγώ προτείνει το έχω αγόρι. προτείνει Θα αυτό. σου πω. Ναι, καλά, εσύ γάμα το. Θα σου πω. Σε αυτή την περίσταση είναι
περίεργο γιατί άμα π.χ. βγαίνει μια κοπέλα, βλέπει δεν πάει καλά. Μου έχει τύχει. Να βγω μια κοπέλα. Από μηνύματα και τα λοιπά και από κοντά, γιατί ήξερα και από κοντά είμαστε μια χαρά. Και πρώτο ραντεβού, για κάποιο λόγο, να μην πάει καλά το ραντεβού. Ρε φίλε, δεν βαϊμπάραμε. Θα σου πω τι έγινε. Δεν βαϊμπάραμε. Οκ, πλήρωσα εγώ. Εκείνη έκανε κίνηση να πληρώσω γιατί το δίνω. Αλλά μετά, εντάξει, εκεί ενώ ποτέ δεν το έχω σκεφτεί πω ήθελα να πληρώσει και εκείνη. Γιατί δεν πλήρωσε και εκείνη το δικό τη. Εκεί μαλάκα σκέφτηκα. Επειδή ήταν και ακριβό το πόδι, ήταν φάση 17 ευρώ για κάτι τέτοιο, κάτι μαλακίες ήταν. Εντάξει. Ναι. Α, ναι, το θυμάμαι αυτό. Ναι. Εκεί όταν είναι 17 ευρώ το άτομο. Εντάξει, μετά ειδικά μου λες ότι δεν πάει καλά και δεν ξέρω αν βγήκα μέρα με την κοπέλα ξανά. Εκεί λες, εντάξει, τώρα κρίμα 17 ευρώ. Ναι, δηλαδή. Εγώ σου πω ένα άλλο όμως. Δεν συμφωνώ γενικά στο να πληρώνει μόνο ο άντρας, ειδικά όταν ο άλλος. Εντάξει, μόνο. Όταν ο άλλος δεν δουλεύει, θα σου πω. Ναι, είμαστε σε μια ηλικία τώρα που όντως δουλεύει. Τώρα δουλεύουμε, δεν δουλεύουμε. Δηλαδή, πες ότι είναι φοιτητής ο άλλος. Εγώ δεν μπορώ να του. Πες ότι δεν δουλεύουμε ούτε εκεί οι δύο. Κανείς από τους δύο μας δεν δουλεύει. Δεν μπορώ να του πω ρε φίλε πλήρωσε το εσύ ενώ ξέρω ότι έχουμε τα αντίστοιχα χρήματα. Καταλάβατε. Οπότε τι θα κάνω, θα του πω, ωραία, θα πληρώσει το φαγητό, θα πληρώσω εγώ το γλυκό. Ή θα πληρώσουμε. Ωραία αυτό. Αυτό, δηλαδή ότι δεν θα χαλάσουμε τώρα για 5 ευρώ παραπάνω. Ναι, προφανώς. Αυτό. Αλλά δεν ξέρω, εγώ με τις άποψεις στο πρώτο ραντεβού να το πληρώσει ο άντρας. Α, εγώ δεν είπα red flags, ρε μαλάκες. Σε κοπέλες δεν είπα red flag. Ναι, για πες. Κάτσε να σκεφτώ. Έχω και καιρό να βγω με κοπέλες. 19 χρόνια. Μοναξιά. Θα το κάνεις edit μετά. Καλά, σίγουρα, ναι, δεν θα αφήσω Γιατί έτσι. εμείς κάνουμε και γκριμάτες από ό,τι έχω καταλάβει όταν μιλάς. Εμείς είμαστε 19 χρόνια μόνος. Ναι, και εγώ έτσι ήμουν έτσι. Δεν με συμφέρει να το ανεβάσω στο podcast καθόλου έτσι. Από το πρώτο επεισόδιο ήδη έχω γαμηθεί. Red flag σε κοπέλα. Α, ναι. Εσύ ξέρεις. Το κάνεις κι εσύ. Ακόμα και στους φίλους το κάνεις αυτό. Τι κάνω. Μια χαρά να πηγαίνει με την κοπέλα. Να πηγαίνει τέλεια έτσι. Από κοντά στα γαμάτα, από μηνύματα γαμάτα. Και μαλάκα από το πουθενά που, εγώ προσωπικά δεν με νοιάζει να μου απαντάει στο λεπτό ή στο μισάωρο. Απάντα μου μετά από 2 ώρες. Χαίστηκα. Έχει ζωή και εσύ, έχω ζωή κι εγώ. Δεν το κάνω αυτό. Έχει ζωή εσύ, έχω ζωή κι εγώ. Αλλά όταν πάει μια χαρά, κορίτσι μου. Όταν είμαστε και οι δύο στα σούξου μουξ, έχουμε βγει 5-6 ραντεβού. Έχουμε κάνει τι έχουμε κάνει. Μιλάμε όλη μέρα κάθε μέρα. Και με αφήνει σνόπ 2 μέρες. Και μετά μου λες, α, συγγνώμη, ξεχάστηκα. Τι ξεχάστηκες, ρε μαλάκα, 2 μέρες ξεχάστηκε. Προσπεράσπιση αυτής που λες, το έχεις κάνει και εσύ αυτό. Δεν μιλάω για μια συγκεκριμένη, μιλάω γενικά. Α. Έχω παράδειγμα μια συγκεκριμένη, αλλά το λέω γενικά. Εγώ δεν το κάνω αυτό, παιδιά. Δεν το κάνω αυτό. Ναι, δεν το κάνει εσύ με αυτό. Άμα όντως μου αρέσει Παιδιά, κάτι, άλλο θέλω να red μου τη flag. μιλάω συνέχεια. Τώρα που πες γι' αυτό λιγάκι, το ντύσιμο. Αν είναι δυνατόν. Το Παιδιά, ντύσιμο. έρχεσαι με skinny jean. Το ντύσιμο. Μπλε skinny jean κολλητό. Εντάξει, δεν υπάρχει κάτι Ναι. τέτοιο. Αλλά δεν Παιδιά. θα μου Νόμιζα βάλεις αυτό την είχε- ποδοσφαιρική φανέλα. Αυτό νόμιζα είχε μείνει στο 2010. Δεν θα μου βάλεις το σετάκι των Nike να βγούμε να πιούμε ένα ποτό. Με τη φόρμα. Καλά, ρε μαλάκα, εσύ που έχει γούστο σε κάγκουρες, τι περίμενες να φοράνε. Δηλαδή, είναι σαν να σου λέω, θέλω να βγω μια σλατίνα και περιμένω να έχει ντυθεί φασέα. Όταν μπαίνει σε σχέση με ένα άτομο ή βγαίνει με ένα άτομο που το έχει δει πώς δίνεται, το έχει δει ότι έχει ένα στυλ συγκεκριμένο. Μπορεί να έχει ωραίο χαρακτήρα. Δεν λέω γι' αυτό. Δεν έχει να κάνει. Δεν μπορεί να γίνει μέρες μετά όμω. Δεν μ' αρέσει πώς δίνεται. Ρε μαλάκα, στα αρχίδια του. Ρε φίλε, είναι θέμα τρόπων. Άμα πεις ότι θα βγεις σε ένα μαγαζί. Δεν σου τουλάχιστον, λέω. Άμα είσαι κάγκουρος, βάλε ένα κάργο. Βάλε ένα κάρκι, βάλε ένα το. Δεν σου λέω, παιδί Το μου, να βγει. το τέτοιο, ας πούμε. Αυτό. Δεν σου λέω να βγει για κατάκι. ποτό σε roof garden και τέτοια και να φορέσει μετά αυτό τη φανέλα. Οκ, εκεί ναι, Όχι, μαλακία. Γιατί φοράει και τη φανέλα και τη φόρμα, τη φοράει την κοντή την γκρι. Εγώ δεν μπορώ αυτό το Balkan boyfriend που Ναι, λένε. συμφωνώ. Ότι η κοπέλα ντύνεται Θεσσαλονίκη από τη μύτη. Sorry από που στο πάνω χαλάω, και αλλά βρίσκεσαι στα κάτω. Βαλκάνια. Ναι, αλλά δεν μπορώ αυτή την κατάσταση να βλέπω στο TikTok ζευγαράκια που να λένε outfit check και να βλέπω την κοπέλα στην τρίχα μιλάμε κουκλάρα και δίπλα να πετάγεται ένα πράγμα με παντόφλες και Ισχύει. ποδοσφαιρική φανέλα. Έχω δει χειρότερο. Τι? Έχω δει. Θυμάσαι. Ναι. Ας την πούμε Δήμητρα. Μια Δήμητρα, λέμε Τι είναι τώρα. ακριβώς. Προκτική σφίνα, αλλά είναι για 2 μεριών. Μπαίνει και από τι 2. Είναι για 2 άτομα. Είναι ομαδικό το άθλημα. Α το κάτω να συνεχίσω το που έλεγα. Σταμάτα να πειράζει τα πράγματα του σπιτιού μου, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εντάξει. Απλά Μπορείτε στο να κάπου. συνεχίσετε να μιλάτε. Η Δήμητρα που λέτε. Είχε βγει I ραντεβού. have an accident. Εντάξει, απλά χώσ' το πάλι μέσα. Λοιπόν. Αυτό που σκέφτεσαι ακριβώς θα το ανεβάσεις. YouTube. Θα το ανεβάσεις όντως. Θα γίνω ρεζίλη. Θα το ανεβάσω unlisted. Άμα το βλέπει τώρα αυτό, σημαίνει ή έχει το link που σου έχω στείλει, ή το έχω ανεβάσει δημόσιο για να γαμηθούμε δημοσίως. Δηλαδή. Γιατί τι έχουμε πει, ρε φίλε. Τίποτα ακόμα. Ακόμα. Είμαστε ακόμα στο πρώτο, είμαστε ακόμα στα red flags έτσι. Εγώ red flag τι είπα. Τι είπα ως red flag. Δεν είπα, μαλάκα τόση ώρα μιλάω και δεν λέω τίποτα. Πες μας. Όχι, είπα.
Όταν η κοπέλα γίνεται ζεστό κρύο συνέχεια, ρε μαλάκα. Άρα Εντάξει. δεν σε θέλει. Ωραία, εντάξει, τότε εγώ δεν έχω red flag, παιδιά, στις κορίτσια. Δεν αυτό. έχει κάνει ένα red flag. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάποιο red flag σε μια κοπέλα που να μου έχει μείνει. Ωραία, ας πούμε αν η Αν άλλη... ξυνεί, ξέρω εγώ, δεν αν η Αυτό άλλη δεν είναι βρίζει red τον flag. ταλικέρι συνέχεια. Α! Red flag. Red flag, το οποίο εγώ είμαι ένοχος. Είμαι πολύ ένοχος αυτό. Αλλά να έχει πολλά αγόρια κολλητούς. είπα εγώ που στο πρώτο βίντεο που φτιάχνουμε για το podcast είμαι με τους 2 κολλητές μου. Αλλά είναι red flag. Δεν μπορώ να πω ότι αν π.χ. στις κολλητές μου τους πούνε τα αγόρια που βγαίνουν γιατί έχεις τόσους φίλους αγόρια, ναι, το καταλαβαίνω, φίλε, είναι red flag αυτό. Ανεξαρτήτως φίλου. Είναι red flag. Νομίζω το Νομίζω ότι- ξεκαθαρίζεις. ναι. Δηλαδή, από όλες μας τουλάχιστον, γιατί μιλάω για το γυναικείο φίλο, έχει περάσει μια σκέψη ότι «Α, τι θα γινόταν άμα τα φτιάχνω το φίλο μου», ξέρω. Τουλάχιστον στην πρώτη γνωριμία, πιστεύω ότι πάντα θα δουν την κοπέλα διαφορετικά. Δηλαδή τα κορίτσια δεν πιστεύω ότι το κάνουν πολύ αυτό. Θα σου πω, τα αγόρια, Άλλοι μία έχουν ή μας χάσει αρέσει κόσμο. ή δεν μας αρέσει. Για να δημιουργήσει μια φιλία με κάποια και να μπορείς τη βλέπεις μόνο φιλικά, Άμα περάσουν- είναι ωραία η κοπέλα. αυτό δεν μπορείς θα να περάσει πολύ καιρός. Ναι. Πολύ καιρός. Μαλάκα, εσένα πραγματικά σου μιλάω. Σαν κολλητή μου σε έχω πόσα, 5 χρόνια. Και ναι, εμείς είχαμε αρχίσει επειδή μου άρεσε η Γιασμίνα στην αρχή για τον πρώτο χρόνο. Μετά, εγώ επέλεξα να συνεχίσω να κάνω παρέα μαζί της γιατί μου γούσταρα την παρέα. Και μπορούσα να το κοιτάξω Να το παραπέρα. διαχειριστείς, Αυτό. παιδί μου. Ξέρω αγόρια, ξέρω άτομα οι οποίοι δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Και ξέρω και αγόρια που μπορούν να το κάνουν. Ο κολλητός μου. Αυτός έχει φίλες, τις οποίες μπορεί και τις βλέπει μόνο φιλικά. Είναι ωραίες κοπέλες, ναι. Αλλά π.χ. είναι κάτι το οποίο τον κάνει να μην τις βρίσκει ελκυστικές. Μπορεί να είναι κάτι στο χαρακτήρα, μπορεί να είναι κάτι που κάνει Μπορεί συχνά. να Να μην σου είναι πω και ότι σε μου φάση. έχει πει αγόρια φίλοι μου ότι σίγουρα αυτές που έχουν φίλες δεν τις θεωρούν ελκυστικές για αυτούς. Σίγουρα. 100% αυτές που Πάρ' το θεωρούν- άλλη μία, δεν κατάλαβα εγώ. Αυτές που θεωρούν φίλες τους Α, ναι. δεν τις Θεωρούν βλέπουν ελκυστικές. ερωτικά, δεν τις έχουν ελκυστικές. Και άμα είναι ελκυστικές, τότε δεν είναι φίλες τους. Και απλά τις έχουν εκεί πέρα και περιμένουν την κατάλληλη στιγμή. Θα σου πω. Συμφωνώ. Αυτό θα Ναι. πω. Συμφωνώ, Αγόρι μου το έχει πει, οπότε. συμφωνώ, αλλά είναι και υποκειμενικό. Ναι, συμφωνώ. Είναι τελείως Ναι, υποκειμενικό. οκ. Γιατί, ρε φίλε, το έχω συζητήσει αυτό πολλές φορές με δικούς μου φίλους. Γιατί έχω δει ότι είναι λίγο το ποσοστό. Ένα 30-40% είναι που μπορούν να δουν μια κοπέλα ακόμα και ελκυστική φιλικά. Ναι. Οκ, ναι, η αλήθεια είναι ότι άμα είμαστε. Πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις, Αυτό- αλλά κατά κύριο λόγο. Κατά τα κύριο λόγο, αγόρια όχι, δεν δεν μπορούν μπορούμε. να δουν Δεν τις μπορούμε. Όχι, κοπέλες. όχι. Δεν μπορούμε. Κατά Ναι. κύριο λόγο, όχι, συμφωνώ σε αυτό. Λοιπόν, Ειδικά άμα άλλη κοπέλα είναι όμορφη. εσύ δεν έχει κατανησυχεί, άρα είσαι κακάσιμη, μαλάκα, είσαι αβάτραχος. Εντάξει. Unpopular opinions. Για πες εσύ. Όχι, εσύ πες τελευταία. Λοιπόν, για Εγώ πες δεν μπορώ να σκεφτώ ποιος πει πρώτος. Ωραία, πες Δεν εσύ. θέλω να πολιτικοποιηθώ αυτή τη στιγμή. Πάμε, γάμισε το χαμό το Μητσοτάκη. Λέγε, έλα. Unpopular opinion. Λοιπόν, να ξέρετε, άμα Παιδιά, είναι. θα φανούμε ότι είμαστε φασιστές. Αυτό θα έλεγα τώρα. Θα μας Άμα κάνουνε το τέτοιο. βίντεο θα βγει πολύ chopped, γιατί θα κάνω. Θα κόψω πολλά πράγματα. Αν μας έρχεστε μετά από μεγάλο cut, είναι γιατί είπαμε πράγματα τα οποία μετανιώνουμε. Ζητάμε συγγνώμη. Αυτό είναι ένα apology βίντεο. Οκ. Καλώς ήρθατε πίσω. Λοιπόν. Άβολα πρώτα ραντεβού. Ποιος έχει να πει πρώτος? Πείτε εσείς. Ας μην για πες πρώτη. Ακούστε εδώ. Έχεις δικό σου. Τι έχω βάλει ολόκληρο κοριό. Θέλει να ακουστεί πολύ δυνατά αυτό Ναι. το τέτοιο. Λοιπόν, άμα με βλέπεις, ήσουν όντως cringe, εντάξει. Και το έχω πει σε όλους μου τους φίλους. Παιδιά, τώρα είμαστε σε φάση αυτό που κάνει ο Fipster. Που κάθονται στον καναπέ. Ναι, απλά μέσα σε ένα καφέ τώρα και Αγαπάω μιλάμε. Fipster. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τέλος Δεν πάντων, κράζουν όλοι, μαλάκα. Δεν έχουμε μείνει πίσω. Ποιος είναι ο Fipster? μια φορά είχα κάτσει με μια φίλη μου σε ένα μαγαζί. Μμμ. Και έρχεται ένας τυπάς που με προσέγγισε με πολύ όμορφο τρόπο. Μου λέει, γεια σου, ξέρω εγώ, τι κάνεις, είσαι πολύ Γεια σου, τι όμορφη. κάνεις, είσαι πολύ όμορφη. Θέλετε να φύγω, να συνεχιστεί μεταξύ σας αυτό? Γιατί όχι. Τέλος πάντων, παιδιά, με προσέγγισε με πολύ ωραίο τρόπο να το κάνετε κι εσείς αυτό. Είσαι πολύ όμορφη, είσαι πανέμορφη. Μπορώ να πάρω το τηλέφωνό σου. Και λέω για να μου ζητήσει ο άλλος το τηλέφωνό μου. Λίγο περίεργο, μήπως στο Instagram του, ξέρω εγώ, έχει ανεβασμένη την κοπέλα του ή κάτι. Τηλέφωνο, Ναι. old school. Ναι, μ' άρεσε από τη μία. Έχεις MySpace, για πες. Θέλω το σταθερό σου. Σταθερό σου. Έχεις Viber. Και τέλος πάντων, του είπα να μου δώσει το Instagram. Τέλος πάντων, μετά είχαμε κανονίσει να βρεθούμε. Μιλάγαμε από φωτογραφίες μέχρι να βρεθούμε. Και εγώ είχα φορέσει γυαλιά μοιοπίας και μου λέει, Έλα. να ξέρεις είσαι
Κάντε recreate. Λες να μου πάνε. Αν βλέπεις κιόλας. Έστειλα τέλος πάντων, παιδιά, μια φωτογραφία με τα γυαλιά μου. Ευχαριστώ. Ναι. Και μου λέει, να ξέρεις, είσαι πολύ σεξι με τα γυαλιά. Και λέω, ενώ δεν το ξέρω τον άλλο, ρε παιδί μου. Λέω, ευχαριστώ. Και μου λέει, εμένα δεν μου κάνεις κανένα κομπλιμέντο όμως, μικρό μου κουταβάκι. Αυτό δεν το θυμάμαι. Ναι. Και τέλος πάντων μετά λέω, ρε παιδί μου, επειδή με προσέγγισε ωραία από κοντά, σου δώσω μια ευκαιρία και ας βγω ένα ραντεβού. Με το μικρό κουταβάκι. Σε βγάλει βόλτα. Εντάξει, το γάμισες. Έλα, συνέχισε, ναι. Περπατούσαμε λοιπόν, παιδιά, πάμε στο μαγαζί. Αυτός ήταν μεγαλύτερος από μένα. Εγώ ήμουνα 17 και αυτός ήταν 21, ας πούμε. Από εκεί φαίνεται η Καλά, μαλακία. έλεγε και πράγμα στα 21 του. Ναι, όχι, που να δεις. Βγαίνουμε, παιδιά, το ραντεβού και καθόμαστε σε ένα μαγαζί και αρχίζει κινητό. Να σου πω, άμα κόψω εγώ το μαλλί μου και το κάνω λίγο πιο κοντό θα μου πάει. Και λέω εγώ, και καθόταν έτσι, ξέρω, κάνα 5 λεπτά έτσι με το κινητό και λέω, εντάξει ρε φίλε, δεν θα έχει και πολύ διαφορά, γιατί είχε το μαλλί το μεσαίο, οπότε άμα το κόντινε πολύ, άμα το μάκραινε, δεν θα κάνει και τρελή διαφορά. Οπότε του λέω, κάνω ό,τι θέλεις και άμα σου αρέσει. Και τέλος πάντων, τον παίρνει τηλέφωνο ο μπαμπάς σε κάποια φάση, σηκώνεται, φεύγει το μαγαζί, πάει σε άλλο μαγαζί να μιλήσει, τέλος πάντων. Και έρχεται πάλι και μου λέει, να σε ρωτήσω, εσύ γενικά έχεις προχωρήσει? Λέω, δεν νομίζω πως θέλω να σου απαντήσω πρώτη φορά που σε ξέρω, χωρίς να έχω πει κάτι, ξέρω εγώ. Και τέλος πάντων μου λέει, δηλαδή, εγώ μου λέει θα ήθελα πολύ να δεθούμε και στο άλλο κομμάτι, γιατί για μένα είναι πολύ σημαντικό το άλλο κομμάτι και θα ήθελα να ενωθούμε. Και του λέω, σωματικά. Ναι. Και του λέω ότι ξέρεις κάτι, εγώ δεν θέλω. Και μετά μου λέει, δηλαδή εγώ τώρα όταν σε αφήσω σπίτι σου θα σε φιλήσω. Ο Μπρούτο έχει προγραμματίσει. Ναι, μαλάκα, είχε βγάλει. Περίμενε να βγάλω το task list. Task list ακριβώς. Λοιπόν, Google Planner. Θα την πάω σπίτι. Τσεκ. Θα τη φιλήσω. Θα σε φιλήσω. Όχι. Χιτ. Γάμο. Το γάμισε. Μετά το επόμενο να σε γάμισε στο 4. Δηλαδή. Συνέχισε, Σιμίνα. Τέλος πάντων, παιδιά, και μετά του λέω εντάξει, συνήθως αυτά δεν τα προγραμματίζεις. Δηλαδή, άμα βγήκε, αλλά παιδιά, εγώ μετά είχα ξενερώσει. Λέω εντάξει, δεν θα ήθελα στο πρώτο ραντεβού να με φιλήσεις, γιατί ήξερα πως δεν θα υπάρχει δεύτερο ραντεβού. Ναι, άρα άδικο το σάλιο. Τι άραγε. Είναι ωραίο παιδί, του πήγαινε το κοντό μαλλί. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Περπατάμε στον δρόμο και μου λέει, να σου πω, εγώ θέλω να με πιάνεις από εδώ. Γιατί συνήθως οι κοπέλες, όταν τις πιάνουμε από εδώ, όταν τις πιάνουν από εδώ, αισθάνονται ότι έχουν μια ασφάλεια. Ο προστάτης. Τι ύψος είχε το παιδί? Το ύψος του παιδιού ήταν 1,80, ας πούμε. 1,80. Αυτό είναι πολύ στερεοτυπικό το οποίο έκανες μόλις. Δεν είναι στερεοτυπικό. Εγώ δεν ρώτησα πόσα κιλά ήταν οι άλλοι. Εσύ γιατί ρωτάς τι ύψος έχει? Κάστε! Αυτό είναι άλλη κουβέντα, για άλλη στιγμή. Μετά μου λέει, θες να πάμε, μου λέει να κάτσουμε σε μια πλατεία, έτσι να κάτσουμε, ξέρω εγώ, μια χαρά. Ναι. Λέω, τέλος πάντων, ας πάμε να κάτσουμε. Πλατεία, τσέρτς. Πάμε, καθόμαστε και καθόμουν εγώ έτσι, ξέρω εγώ, και μου κάνει, εγώ φόρεγα, ξέρω εγώ, βερμούδα, σόρτς, κάτι, δεν θυμάμαι, και μου κάνει κάτι τέτοια. Φαίνεται, μπορεί να φαίνεται, μπορεί να μην φαίνεται. Τέτοιο νυχάκι. Νυχάκι στο γόνατο, ναι. Όχι, μου κάνει έτσι, ξέρω εγώ. Μάλιστα. Και λέω Ναι, εγώ, okay. Όχι, μου λέει αυτός, σου αρέσει αυτό. Και λέω εγώ, τι να πω τώρα, ξέρω εγώ. Και μου λέει, εγώ κάνω καλό μασάζ και αλλού, απλά εσύ δεν θες να μάθεις. Και του λέω, εντάξει, βάζω τα όρια. Του λέω, βάζω τα όρια μου, ρε παιδί μου. Και μου λέει, οκ. Μου λέει, στάσου για 1 λεπτό. Κοίταξέ με για 5 λεπτά και με μιλάς. Και θέλω να δω απλά τη φάτσα σου. Θα είχα πεθάνει στο γέλιο. Και καθόμουν έτσι, κάνω. Δεν μπορώ να το κρατήσω για 5 λεπτά, ρε παιδί μου. Ούτε για 5 δευτερόλεπτα. Εσύ 5 δευτερόλεπτα δεν μπορείς να μιλήσεις. Ναι, δηλαδή. σκάσε. Και τέλος πάντων μετά λέω, έλα, πρέπει, ξέρω εγώ, να φύγουμε και πάμε, ξέρω, προς το σπίτι. Και μου λέει, εντάξει, περπατάμε, παιδιά. Και ήτανε αυτή. Έχεις δει αυτούς τους καθρέφτες που βλέπεις για τα μάτια? Στα παιδιά πες το, είναι φέτος έχει δει. Έχετε δει παιδιά τους? Ναι. Που περνάνε τα μάτια και μου λέει, όπα, stop, μου λέει, όπα. Και λέω, όπα, τι? Βγάζει κινητό και αρχίζει και τρεβάει φώτο τον εαυτό του. Στον καθρέφτη. Και καθόμουν έτσι από δίπλα. Και μου λέει, άντε, μου λέει, ας σε βγάλουμε κι εμείς μία μαζί. Και ξέρω, εγώ κρατούσα το κινητό απλά επειδή ήταν πιο ψηλός. Και λέω, μου λέει, είπε, ας πούμε, πες ότι τον λένε Γιώργο. Λέει, ο Γιώργος δεν φαίνεται. Και λέω, ποιος είναι ο Γιώργος? Όποτε μου λέγεις τρίτο πρόσωπο. Ναι. Για τον εαυτό του. Ποιος είναι ο Γιώργος? Γιατί τα χάσα εγώ εκείνη την ώρα. Και λέει, ο φίλος μου από πίσω, τον είδες? εγώ είμαι, ξέρω εγώ, ο Γιώργος.
Συγγνώμη, αλλά ξέχασα ότι έχεις όνομα. Το έκανα κι εγώ χάλια, παιδιά. Αλλά παιδιά, το είχα ξεχάσει. Ρε φίλε, όταν εκεί είσαι στον κόσμο σου, ξέρω και βγάζει. Ο Γιώργος δεν φαίνεται και έχει και περίεργο όνομα. Λέω, ποιος είναι, ρε παιδί μου. Τέλος πάντων, με γυρνάει σπίτι και πάει λοιπόν εκεί πέρα να με φιλήσει. Μου λένε, σου δώσω ένα πεταχτό. Λέω, ας το διάλογο, ας μου δώσεις και ένα πεταχτό. Δεν πάει να γαμηθεί. Μου δίνει ένα πεταχτό, μετά πάει να το συνεχίσει. Λέω, ας το διάλογο. Ας το διάλογο εσύ. Αλλά κατά άλλη σπίνα ήξερα ότι θα έχει δεύτερο ραντεβού. Ρε παιδί μου, μου άρεσε. Αλλά λέω, εντάξει, δεν θα ξαναβγαίνω. Τέλος πάντων, πέρναγαν εκεί κάτι γνωστή. Λίγο περίεργος. Οπότε, ναι. Λίγο. Οπότε πάμε λίγο παραδείγμα. Λίγο. Ο Γιώργος απορεί λίγο. Κάσε. Εντάξει, παιδιά μου. Και τέλος πάντων ήταν νύχτα και μου λέει, σταματάει και μου λέει, στο ασπρόμαυρο είσαι πολύ όμορφη. Και καλά, επειδή ήταν νύχτα και φαινόμουν μαύρη από τη σκιά, μου λέει, στο ασπρόμαυρο φαίνεσαι πολύ όμορφη. Και λέω, θα του δώσω κάτι. Ευχαριστώ. Έχει πρωτότυπες ατάκες. Μου λέει, εμένα δεν μου έχεις πει κανένα κομπλιμέντο όμως. Και του λέω, εντάξει, έχεις ωραία δόντια, έχεις ωραία... Το φως πίσω έσβησε εντωμεταξύ. Παιδιά, μισό λεπτάκι, τεχνικό πρόβλημα. Συνέχισε να μιλάς. Και τέλος πάντων, μετά του λέω, έχεις ωραία δόντια... Τι είναι άλλο, ρε μαλάκα. Ωραία φρύδια, γιατί το καβλάταγα μετά από ένα σημείο. Μετά μου λέει, εσύ όμως δεν μου λες κάτι. Γιατί στο ασπρόμαυρο. Ρε φίλε, είσαι συγκλονιστικός. Είσαι ωραίος στο έγχρωμο. Είσαι σαν να έχεις βγει από παλιά ταινία, του λέω, δεν το πιστεύω. Είσαι απίστευτος, αλήθεια. Και μου λέει, τώρα με καβλαντάς τώρα. Και λέω, όχι παιδί μου, πας καλά. Πας καλά, καλέ. Τέλος πάντων. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Πάμε εκεί να με φιλήσει και αρχίζει και μου γλύφει το λαιμό. Και μετά αρχίζει και μου γλύφει το αυτί. Μήπως είναι αυτό το σκυλάκι τελικά. Και μετά λέω, μου λέει, σ' άρεσε αυτό, εγώ το κάνω αλλού. Ναι, οριλά ο τύπος. Και λέω, ναι, ξέρεις, πρέπει να φύγω γιατί έχω οδοντίατρο το πρωί. Παιδιά, δεν είχα οδοντίατρο το πρωί. Πάει, χάλασε το φως, παιδιά. Είμαι καλός μαλάκας εγώ. Έλα, μα εντάξει. Εντάξει, μωρέ τώρα, δεν πειράζει. Λοιπόν. Και πάμε να φύγουμε, παιδιά, και εγώ στο αυτί μου, επειδή μετά έχει αέρα, έκανα κάτι τέτοιο, ξέρω, και μου λέει, είσαι καλά. Και λέω, όλα κομπλέ, όλα υπό έλεγχο, μην αγχώνεσαι. Και μετά μου λέει, τέλος πάντων, με γυρνάει σπίτι και μου λέει, θα το ξανακάνουμε γιατί εγώ πέρασα υπέροχα. Λέω, εγώ πέρασα, δεν μπορείς να φανταστείς πόσο ωραία πέρασα, του λέω. Οπωσδήποτε θα το ξανακάνονες, όπως και δίποτε. Και δεν το ξαναπάτησες ποτέ, Ναι, και μετά μου έλεγε, του είπα προφανώς, στείλε μου τη φωτογραφία για να έχω μετά να τη στέλνω στις φίλες μου, γιατί αυτός δεν είχε στο... Όντως, δηλαδή, δεν το χρησιμοποιούσε το Instagram, γι' αυτό μου ζήτησε το τηλέφωνο. Okay. Κατάλαβες. Και καλά εναλλακτικός τώρα. Ναι. Ναι, για να στείλει μου λίγο τη φωτογραφία, Γιώργο μου. Θα θυμήθηκα αυτή τη φορά το όνομα. Παιδιά, εγώ δεν έχω τόσο περίεργα πρώτα ραντεβού, αλλά έχω μου έχει στείλει ένα μήνυμα στο TikTok. Περίμενε. Στο TikTok. Και δεν θυμάμαι πώς ξεκίνησε η κουβέντα, αλλά θυμάμαι ότι σε κάποια φάση. Προφανώς τον καβλάταγα γιατί δεν ήταν ο τύπος μου, κλάει, ήθελα να δω που θα πάει. Και μου λέει σε κάποια φάση, να σου πω, ρε, είσαι από Λευκάδα. Του κάνω. Αχ, ναι, το έχεις πει αυτό. Έχω πει, ναι. Είσαι από Λευκάδα. Μου κάνει. Του κάνω ναι. Μου λέει να σου πω. Εκεί έχετε κάτι τίτλους ευγενίας, Τίτλους ευγενίας. Τίτλους ευγενίας. Του κάνω. Ναι, παλιά, οι οικογένειες. Λέει να σου πω, επειδή με ενδιαφέρονται πάρα πολύ και συλλέγω, λέει, έχω κι εγώ έναν τίτλο κτλ. Τι είναι συλλέγω. Ρώτα, λέει, τον πατέρα σου. Δεν σου κάνω πλάκα. Συλλογή, δεν ξέρω. Συλλογή, δηλαδή τι. Συλλέγει τίτλους, δεν ξέρω. Ποιος είναι μαλακό, Hannibal Lecter, της παίρνει το κεφάλι, της βάζει στον τοίχο. Το γενεολογικό χάρτη. Ναι, πάει παλιά, ξέρω εγώ, και βρίσκει τι του έχει μείνει από παλιές οικογένειες. Δεν ξέρω τι κάνει ο τύπος. Αλλά μου λέει, ρώτα τον πατέρα σου, λέει, έχετε ένα Libro d'Oro. Libro d'Oro είναι οικόσιμο λευκαδίτικων, λευκαδιώτικων οικογενειών, ξέρω εγώ. Από Λευκάδες. Ναι. Αλλά αυτό είναι από παλιά φάση. Ναι, πολύ παλιά. Προ-Χριστού. Ναι. Τέλος πάντων, να το ψάχνω εγώ και δεν ξέρω τι είναι αυτό. Και όντως υπήρχε αυτό το πράγμα. Και μου λέει, να σου πω, μου λέει, άμα το έχεις, ρώτα τον πατέρα σου, θες να παντρευτούμε. Τι? Μπρο, δεν σας το είχα πει. Πάνω πήγα να σηκωθώ, κάθομαι πάλι. Μου λέει, να σου πω, να παντρευτούμε, λέει, να τον πάρω και μετά να χωρίσουμε. Αυτό εννοεί η συλλογή. Ναι. Έλα ρε μαλάκα, λέω κι εγώ. Θέλω να παντρευτούμε, να τον πάρω και μετά να χωρίσουμε. Παιδιά, θα το σκοτώσω, Πες μου ότι δεν βγάζει τόση ώρα. Δεν ξέρω πόση ώρα δεν βγάζει, περίμενε. Κάναμε ένα διάλειμμα.
κόπηκε και το βίντεο και που δεν νομίζω ότι κόπηκε. Ευτυχώς κρατήθηκε η ιστορία cringe που είπα. Λοιπόν, στο διάλειμμα αυτό. Στο διάλειμμα αυτό. Δεχτήκαμε κάποιες ιδέες μας στείλατε. Το ποιοι είστε εσείς τώρα δεν ξέρω, αλλά κάποιοι μας στείλατε κάποιες ιδέες. Οι πολλοί μας subscribers. Οι πολλοί μας Μαλάκα, subscribers. στο διάλειμμα πήγα από 0-4, το πιστεύετε? 4! Φέρ' το κρασί. Έχουμε και κρασί. Cheers! Έλα. Εγώ το έχω πιει. Και μετά είναι με ένα αλκοολικό. Next question. Next question. Κάτι συζητάγαμε. Για τα όνειρα. Α, ναι. Εγώ πιστεύω ότι έχουν κάποιο νόημα. Πιστεύω ότι έχουν νόημα όταν τα θυμάσαι. Όχι, και όταν. Όχι, δεν τα θυμάσαι. έχουν βρεθεί studies που λένε ότι κάθε βράδυ, σχεδόν κάθε βράδυ βλέπουμε ένα όνειρο. Απλά θυμόμαστε πολύ λίγα από αυτά τα όνειρα που βλέπουμε. Παιδιά, Να σας πω κάτι. μου έχουν μείνει κάποια όνειρα που τα θυμάμαι. Κι εγώ, να σου πω ένα όνειρο που είχα δει πολύ μικρό σε φιάλτη. Για κάποιο λόγο το θυμάμαι ακόμα. Είχες πέσει δουλειά. Όχι, ήταν πριν, αυτό παίζει να ήταν πριν 5-6 χρόνια. Δεν έχω καταλάβει το νόημα του όνειρου αυτού. Παίζει να μην είχε καν νόημα. Θυμάμαι, ήμουνα σε ένα παραλιακό. Ναι. Ένα παραλιακό μοτέλ, κάτι τέτοιο. Είχα πάει με τη μάνα μου και κάτι φίλες. Ειδipόδια σύμπλεγμα. Και κάτι φίλες της μάνας μου που είχαν. Με τα παιδιά τους έκανα παρέα. Πολύ μικρός. Νιώθω άβολα αυτή τη στιγμή. Βοήθεια. Και είχαμε πάει. Και θυμάμαι να περπατάμε εγώ με το Στέλιο. Ήταν το άλλο το παιδί. Να περπατάμε με το Στέλιο κάτω στο ξενοδοχείο και είχε και arcade παιχνίδια. Και εκεί που παίζαμε arcade παιχνίδια, ξαφνικά, παιδιά, από τη θάλασσα πετάγεται ένας δεινόσαυρος. Και αρχίζει να με κυνηγάει. Και εγώ να προσπαθώ. Με κυνήγαγε μαζί με το Στέλιο. Και για κάποιο λόγο βρέθηκε και ένας άλλος μου μαθητής μαζί και έτρεχε μαζί μας. Και εγώ προσπαθούσα, πετάγοντας ψάρια στους άλλους, στο βλαχάκι και στο Στέλιο, να ακολουθήσω δεινόσαυρους αυτούς και όχι εμένα, γιατί με κυνηγούσε εμένα. Οι γιατροί έχουν πει ότι θα γίνεις καλά κάποια στιγμή με θεραπεία. Πώς σε πληρώνει η μάνα μου για να μου κάνεις παρέα? Για το ξεμάτιασμα πιστεύετε ότι υπάρχει το μάτι? Ναι, εγώ πιστεύω πάρα πολύ στο μάτι. Ωραία, θα σας πω και μια ιστορία πολύ ωραία, πρόσφατη. Εγώ μου είχε μάθει η μαμά ενός φίλου να ξεματιάζω. Στη δουλειά εδώ στα Everest που δούλευα, είχα μια συναδέλφισσα η οποία πίστευε πάρα πολύ στο μάτι. Πάρα πολύ, παιδιά. Εγώ πιστεύω. Και ήταν μια μέρα και ήταν χάλια. Και λέει: Πω, με έχουν ματιάσει, δεν μπορώ, έχω πονοκέφαλο κτλ. Μου λέει: Γιώργο, ξεμάτιασέ με, σε παρακαλώ, γιατί τη είχα πει ότι ξέρω να ξεματιάζω. Και της λέω: Ναι, Εύα, μισό λεπτάκι. Μετά από 5 λεπτά που πήγα λιγάκι πίσω και καλά την ξεματιάσω, εγώ καθόμουν στο κινητό, δεν έκανα τίποτα. Μετά από 5 λεπτά τη λέω: Εντάξει, ξεμάτιασα, είχε πολύ μάτι, λέω, μαλακίες, είχε πολύ, φαινότανε. Τώρα νομίζω σου φύγε. Για δες κι εσύ. Μετά από 2 λεπτά μου λέει: Πω, μαλάκα, Γιώργο, το νιώθω, έχει φύγει πάνω μου. Αυτό σου λέω. Και το έκανα 2 φορές την συγκεκριμένη και δούλεψε και 2 φορές. Ναι, εντάξει, μπορεί να είναι πλασίμπο, αλλά γενικά είναι μια ανακούφιση, ακόμα και το πλασίμπο. Ναι, εγώ αυτό σου λέω ότι στο πλασίμπο. Εγώ ενέργειες το πιστεύω πάρα πολύ. Δηλαδή, άμα κάποιος έχει πολύ αρνητική ενέργεια και τέτοιο, πιστεύω ότι την απορροφάς. Εσύ, αυτό είναι σαν να σου λέω: Άμα κάποιος πάει και βρει στον δρόμο, θα τον βρίσκουν πίσω. Λογικό δεν είναι. Όχι, δεν είναι το ίδιο αυτό. Ας πούμε, μπορεί σε μια παρέα να κάνεις παρέα με ένα άτομο το οποίο σε κάνει drain κυριολεκτικά. Αυτό. Μπορεί με πλάγιο τρόπο να σου πάρει όλη την αυτοπεποίθηση, όλο σου το φως που έχεις, να σε κάνει δύο με τα μούτρα του. Πολύ εύκολα, άμα είναι τόσο χειριστικός και τόσο κακός. Αυτό δεν έχει να κάνει με ενέργεια, έχει ότι είναι χειριστικός. Όχι, έχει κακό vibe. Εγώ το έχω νιώσει αυτό σε ανθρώπους. Ρε φίλε, ναι, σε αυτό συμφωνώ. Δεν πιστεύω ότι είναι κάποια εξωπραγματική ενέργεια. Απλά ότι κάποιος έχει ένα χαρακτήρα ο οποίος φαίνεται και με ένα βλέμμα ότι αυτός είναι μαλάκας. Επίσης, λοιπόν, παιδιά, δεν έχω ξαναδεί πιο άδεια μάτια από αυτά της Bonnie Blue. Bonnie Blue. Α, ναι, αυτή. Με κάτι είχε πάνε σπάσει το ρεκόρ για 1000 άντρες σε ένα 24ωρο. Για τα μάτια της, άμα τα παρατηρήσετε, είναι μπλε καταρχάς, αλλά είναι κενά. Είναι σαν να μην βλέπεις τίποτα από πίσω. Δεν το θυμάμαι. Γι' αυτό καμιά φορά, παρόλο που μπορεί κάποιος να έχει ωραία μάτια, μπορεί να έχει ωραίο χρώμα μάτια, αλλά μπορεί να μην έχει εκφραστικά μάτια, ρε παιδί μου. Πιστεύω πολύ σε αυτό. Για δείξτε. Να δω. Ναι, εντάξει, ναι. Αν και. Ναι. Συμφωνώ. Μετά από πολύ crop αυτό το βίντεο. Λοιπόν, αφού είχαμε μια τεχνική δυσκολία και έκλεισε η κάμερα, επιστρέψαμε. Αφού καταλάβαμε μετά από μισή ώρα που μιλάγαμε ότι δεν είχαμε content, δεν έβγαζε τίποτα η κάμερα. Αυτό από εμάς. Παρακολουθήστε το επόμενο βίντεο,
subscribe, Για follow, πέστε, ναι. comment, share και κοινοποιήστε share σε όλους τους φίλους. Ωραία. Στο επόμενο επεισόδιο θα έχουμε διαφορετική παρέα. Δυστυχώς. Αλλά δεν τρώτε εξορία. Μπορείτε να ξανάρθετε, άμα θέλετε. Άμα σας στείλει ο κόσμος βασικά. Εγώ χαίστηκα. Εγώ τα views θέλω, τα λεφτά. Λοιπόν, τώρα εντάξει, αλλά όλα αυτά τώρα μεταξύ μας, Off the record. Τα λέμε στο επόμενο. Λάκα είσαι. Πολύ ωραία. Έχουμε βγάλει πριν μια ώρα. Γιατί? Why have one bitch when you can have five? Why have 5 bitches when you can have 9? God damn. Κάνω ASMR. Πολύ πολύ. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα ASMR νέμα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα ASMR με εμάς. Εσύ γιατί είσαι αυτό το μικρόφωνο και εμείς έχουμε τα μικρόφωνα? Γιατί δεν έχω άλλο μικρό. Ήθελες να εκτάσεις αυτή τη μαλακία όλη την ώρα. Όχι. Άρα.